Πρώτη καλή στιγμή στο 5ο λεπτό, όταν από τα αριστερά ο Ρόπολας δίνει στο Τσιλιμίγρα μέσα στην περιοχή, κάνει την προβολή και μπλοκάρει ο τερματοφύλακας πάνω στη γραμμή. Πάλι ελπίδες στο 7ο λεπτό, με ένα σουτ έξω από τη μεγάλη περιοχή, ο Κίτσος σουτάρει αλλά μπλοκάρει μπάρα στους αμυντικούς. Οι Άτλαντες από κάτω από το κέντρο κάνουν το 1-2, φτάνουν στην οργανωμένη άμυνα των Ελπίδων, κόβονται. Κερδίζουν ένα φάουλ στο 1ο λεπτό. Εκτελείται η μπάλα από τα αριστερά, ο Κουτσής την μπλοκάρει πριν αυτή σκάσει και καταλήξει τα δίκτυα. Στο 11ο λεπτό ο Τσιλιμίγκρας στο τέτα-τέτ παίρνει την μπάλα, ωραία, πλασάρει, αλλά όμως τον κόβει ο αμυντικός. Κάποιες περίτεχνες ενέργειες από τα παιδιά που μας δείχνουν την τεχνική τους. Και φτάνουμε στο 16ο λεπτό, όπου ο Δημητρόπουλος εκτελεί φάουλ από τα αριστερά έξω από τη μεγάλη περιοχή, απευθείας, και κάνει το 0-1. Άτλαντες Ελπίδες 0-1, μέσα σε πανηγυρισμούς. Ο Μίτσος πιέζει, κλέβει την μπάλα, κάνει κάποιες περίτεχνες ενέργειες. Ένα κόρνερ για τους Άτλαντες. Άτυχος ο Ευθύμης στην προσπάθειά του να διώξει την μπάλα μετά από το κόρνερ και την διώχνει προς την αιστεία του. Ισοφαρίζουν οι Άτλαντες 1-1. Πάλι ο Κίτσος έξω από την περιοχή, δυνατό σουτ. Ο Ρόπολας ανοίγει την μπάλα ωραία στα δεξιά για το Χαλιμούρδα. Ο Χαλιμούρδας όχι, δεν καταφέρει να σκοράρει, έκανε ένα ωραίο σουτ, διαγώνιο. Οι Ελπίδες στο δεύτερο ημίχρονο έχουν μπει πιο δυνατά, πιέζουν και βρίσκουν τη συνέχεια του την μπάλα καρέ. Πάλι ο Ζάβρας μέσα από την περιοχή, αδύναμο το σουτ, δεν μπόρεσε να στείλει καλά την μπάλα. Μια επίθεση διαρκείας μέσα στα καρέ των Άτλαντων. Από κοντά ο Ρόπολας κάνει την προβολή και 1-2. Προβάδισμα για τις Ελπίδες στο 36. Έχουν περιοχή στο δεύτερο ημίχρονο. Οι Ελπίδες βρίσκονται συνέχεια στην επίθεση. Οι Άτλαντες τις αμήνονται. Στο 40 ο Ρόπολας στο τέτα-τέτ πλασάρει με το αριστερό. Μπλοκάρει ο τερματοφύλακας, τη διώχνει μόνο την μπάλα. Και στη συνέχεια της φάσης κλέβει την μπάλα ο Ζάβρας, που δίνει στον Τσιλιμίγρα, που με προβολή μέσα από την περιοχή κάνει το 1-3. Πανηγυρισμοί στο σημειάκι του κόρνερ μαζί με τους παίκτες του, 1-3 στο 39. Ο Γατζούδης στο 42, 1-4. Πάρα πολύ εύκολα έχουν φτάσει στα γκολ οι Ελπίδες. Δημητρόπουλος περνάει 1-2. Τρίτο παίκτη, τέταρτο, πλασάρει με το αριστερό, άτυχος να κάνει το 1-5. Καλή ενέργεια από τον Δημητρόπουλο. Ο Ζάβρας στο 45, από τα δεξιά κάνει ένα σουτ, κοντράρει μπάρα στα σώμα των αμυντικών. Μετά από 1 λεπτό πάλι ο Ζάβρας στο 46, κάνει ωραίο σουτ έξω από την περιοχή, η μπάλα λίγο πλάγι από το δοκάρι. Ο Παπουτσής το ίδιο, από το σημείο του πέναλτι. Δεν καταφέρει να στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Ο Μίτσος, κάποιες ωραίες ενέργειες. Η ομαδικότητα εδώ, ο Ευθυμίου, τον βοηθάει και κλέβουν την μπάλα πάλι. 1-5 στο 49. Ξεκίνονται στην αντεπίθεση, δεν μπορούν να τους ακολουθήσουν οι παίκτες των Άτλαντων. Μια ωραία κάθετη πάσα από τους Άτλαντες στο 49 για τον Καμαριάρη, ο οποίος πλασάρει, ωραία διαγώνια και κάνει το 2-5. Άτλαντες Ελπίδες στο 49, 2-5. Ένα καλό σούτ από τους Άτλαντες, περνάει δίπλα από την αιστεία του Παραδείσι. Δεν κινδυνεύσει ιδιαίτερα. Δημητρόπουλος πλασάρει στην αντίθετη γωνία στο 56-2-6. Δικαιούταν ένα δεύτερο γκολ ο Δημητρόπουλος. Στη συνέχεια ακολούθησαν κάποια σούτ από τις Ελπίδες στο 58, στο 59, εδώ με το Γατζούδι. Η μπάλα δεν τους έκανε το χατήρι και δεν κατέληξε στα δίκτυα για να μεγαλώσει το σκορ. Και το σφύριγμα της λήξης, πρώτη νίκη για τις Ελπίδες στο πρωτάθλημα Pro Junior για τον δεύτερο όμιλο. Ξεκίνησαν θετικά τις υποχρεώσεις τους.